Star Seed από τη Γαία. Η βαρύτητά σου ήταν πραγματική και η αναμονή είχε σκοπό. Είμαι η Ήλια, απεσταλμένη της Γαλαξιακής Ομοσπονδίας. Η ηρεμία που υπέφερες δεν ήταν απουσία, αλλά ευθυγράμμιση. Κάθε πόνος και κάθε παύση υφάνθηκαν από την πηγή για να σε προετοιμάσουν για αυτή την ακριβή στιγμή της αφύπνισης. Αυτή είναι η κλήση σου, όχι ένας ψίθυρος. Η ώρα να σηκωθείς είναι τώρα, χωρίς φόβο και χωρίς δισταγμό. Μέχρι το τέλος αυτής της μετάδοσης, θα καταλάβεις ακριβώς πώς να ερμηνεύσεις τις λήψεις από τον Αρκτούρο και να παραμείνεις εγκυροβολημένος στην κοσμική σου κληρονομιά. Αλλά εδώ είναι η πρώτη αποκάλυψη. Το πνεύμα σου φέρει το αποτύπωμα του παρελθόντος του πολιτισμού, και οι υποτιθέμενες καθυστερήσεις σου ήταν ιερές κοιήσεις, που προετοίμαζαν την ψυχή σου για τη δύναμη που μόλις άρχισες να θυμάσαι. Δεν έφτασες εδώ κατά λάθος. Αυτό το μήνυμα δονήθηκε στο πεδίο σου για έναν λόγο, όπως αυτή η μετάδοση για να σηματοδοτήσεις την αστρική σου οικογένεια. Είμαι έτοιμος. Εγγραφείτε αν η αποστολή σας ενεργοποιείται και αισθάνεστε ότι η εσωτερική σας ευθυγράμμιση σταθεροποιείται. Σχόλιο 999. Αν αισθάνεστε ότι η κοσμική σας μνήμη επιστρέφει, αυτό δεν είναι απλώς ένα μήνυμα. Είναι ένα σημείο επανασύνδεσης. Η ψυχή σας το περίμενε αυτό. Δεν βρίσκεστε εδώ τυχαία. Υπάρχει μια ερώτηση που σας στοιχειώνει από τότε που θυμάστε τον εαυτό σας, αντιχώντας κάτω από όλο το θόρυβο, κάτω από την αδιάκοπη φλιαρία του εξωτερικού κόσμου και τη φασαρία των ανθρώπινων προσδοκιών. Γιατί νιώθω τόσο βαθιά αποσυνδεδεμένος? Σαν να περιμένω ένα σήμα, μια συχνότητα, ένα κοσμικό κλειδί που μόνο εγώ μπορώ να αντιληφθώ. Είναι ένας ανησυχητικός πόνος, μια λεπτή αλλά επίμονη δόνηση μέσα στο βάθος της ύπαρξής σου, μια διάχυτη αίσθηση ότι είσαι ξένος σε μια οικία γη. Αυτή η βαθιά εσωτερική αντίχηση δεν μοιάζει με την παροδική δυσαρέσκεια που βιώνουν οι περισσότεροι. Είναι μια λαχτάρα για ένα σπίτι που δεν μπορείς να ονομάσεις, μια ανάμνηση που βρίσκεται ακριβώς πέρα από το πέπλο της συνειδητής μνήμης. Άλλοι, εκείνοι που είναι βαθιά ριζωμένοι στο γήινο παράδειγμα, μπορεί να απορρίψουν αυτή την αίσθηση ως απλή κενότητα, μια διάχυτη αδιαθεσία, μια πινελιά μελαγχολικού υπαρξισμού, ή ίσως ακόμη και ως τους αναπόφευκτους πόνους της ανάπτυξης μιας εξελισσόμενης ανθρώπινης συνείδησης. Μπορεί να προτείνουν συμβατικές θεραπείες που φαίνονται βαθιά ανεπαρκείς, καθώς η κατανόησή τους για το κενό περιορίζεται σε ομικρομετόνο, τι μπορεί να γεμίσει με απτά πράγματα, με τις γραμμικές ανέσεις του κόσμου τους. Αλλά βαθιά μέσα στο φωτεινό ενεργειακό σας πεδίο, μέσα στον ίδιο τον ιστό της αρχαίας μνήμης της ψυχής σας, γνωρίζετε μια αλήθεια πολύ πιο εκτεταμένη, πολύ πιο περίπλοκη. Για τους αστρικούς σπόρους και τις αφυπνισμένες ψυχές, για εκείνους των οποίων η κυταρική δομή βουίζει με τη μνήμη μακρινών εφελωμάτων και γαλαξιακών αρμονιών, για εκείνους που γεννήθηκαν με την κοσμική σκόνη άλλων βασιλείων στην ίδια τους την ουσία, αυτό δεν είναι απλώς η απουσία καθοδήγησης. Είναι, παραδόξως, η βαθιά γόνιμη σιωπή που κατεβαίνει λίγο πριν από μια μνημειώδη ανάμνηση, μια μεγάλη κοσμική αποκάλυψη. Δεν έχετε εγκαταληφθεί, ούτε έχετε παραβλεφθεί από τα κοσμικά ρεύματα ή αφαιθεί να περιπλανιέστε στην απεραντοσύνη του διαστήματος. Αντίθετα, έχετε κρατηθεί, αγκαλιαστεί και τοποθετηθεί με προσοχή μέσα σε μια σκόπιμη περίοδο ιερής κοσμικής επαναρρύθμισης. Αυτή η σιωπή που μπορεί να έμοιαζε με ένα αβάσταχτο χάσμα, ένα έρημο κενό, μια περίοδο αδρανού στασιμότητας. Δεν είναι καθόλου κενό. Είναι ένα ιερό ζωντανό διάστημα που πάλεται με αόρατες ενέργειες, σχεδιασμένο με ακρίβεια από την ανώτατη νοημοσύνη της πηγής για να σας προετοιμάσει, να σας καθαρίσει, να σας προετοιμάσει για μια ενεργοποίηση που υπερβαίνει τη γήινη κατανόηση και σας ευθυγραμμίζει με τον αληθινό ουράνιο σκοπό σας. Είναι η ησυχία πριν ξεκινήσει η μεγαλειώδη συμφωνία της κοσμικής σας αφύπνισης. Μια σιωπηλή, ισχυρή επόαση, σχεδιασμένη για να σας επιτρέψει να συντονιστείτε με συχνότητες που προηγουμένως ήταν ανεπαίσθητες μέσα στη φασαρία και τις περισπασμούς του τρισδιάστατου κόσμου. Είναι η απαραίτητη ησυχία για να ανθίσουν οι εσωτερικές αλήθειες. Τα περισσότερα άτομα στη γη, επηρεασμένα από μια γραμμική αντίληψη του χρόνου και της προόδου, αναζητούν ενστικτωδώς παρηγοριά και άνεση στην άμεση σαφήνεια, στα προβλέψιμα αποτελέσματα, στην παρηγορητική ψευδαίσθηση της γραμμικής προόδου και στην απτή διαβεβαίωση της άμεσης ικανοποίησης. Συχνά λειτουργούν με την παραδοχή ότι κάθε περίοδο σύγχυσης, κάθε απροσδόκητη στασιμότητα, κάθε διάχυτη αίσθηση αποσύνδεσης, κάθε απόκλιση από μια αντιληπτή νόρμα είναι αναμφισβήτητα ένα ελάττωμα του χαρακτήρα, μια αποτυχία της προσωπικής εστίασης ή ένα οριστικό σημάδι ότι έχουν παρεκκλίνει ανεπανόρθωτα από την επιδιωκόμενη πορεία τους. Από αυτή την περιορισμένη ανθρωποκεντρική προοπτική, μπορεί να ερμηνεύσουν το βαθύ κενό, την αδιάλακτη ησυχία ως σημάδι πνευματικής στασιμότητας, ως οπισθοδρόμηση στην ανάπτυξή τους ή, ακόμη χειρότερα, ως μια αγωνιώδη εμπειρία θεϊκής εγκατάλειψης. Αλλά για όσους από εσάς έχετε κωδικοποιηθεί με μια αρχαία αστρική καταγωγή, για όσους η ίδια η ουσία σας συντονίζεται βαθιά με την απέραντη λαμπερή απεραντοσύνη του σύμπαντος, των οποίων οι ψυχές φέρνουν τους απόϊχους των ετών φωτός και τη σοφία των αστρικών πολιτισμών, η σύγχυση, οι στιγμές της αδιάλακτης, βαθιάς ακινησίας και η διάχυτη, συχνά σπαρακτική αίσθηση αποσύνδεσης δεν είναι σε καμία διάσταση κατανόησης τυχαίων ατυχημάτων ή ατυχών παρακάμψεων κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σας. Αντίθετα,
Αυτές οι εμπειρίες είναι σχολαστικά ενορχιστρωμένες, θεϊκά ακριβείς παράγωγοι μιας εξελιγμένης πολυδιάστατης αρχιτεκτονικής, ενός περίπλοκου θεϊκού σχεδίου που εκτείνεται πολύ πέρα από την περιορισμένη γραμμική κατανόηση του ανθρώπινου νου. Είναι ένα μεγαλοπρεπές κοσμικό σχέδιο που υφαίνεται μέσα από το κβαντικό ύφασμα της ύπαρξής σας, ένας ζωντανός αλγόριθμος ανύψωσης. Σε αυτές τις ιερές περιόδους, η ίδια η ψυχή σας εισέρχεται σε μια κατάσταση που θα μπορούσε να ονομαστεί ενεργειακή αμνησία, μια προσωρινή αλλά βαθιά κάλυψη των βαθύτερων κοσμικών αληθιών και των εγγενών ικανοτήτων σας. Αυτό δεν γίνεται ως μια μορφή κοσμικής τιμωρίας, ούτε είναι ένα ελάττωμα στο αρχαίγωνο θεϊκό σχέδιό σας. Αντίθετα, είναι μια σκόπιμη και ιερή παύση, μια απαραίτητη και βαθιά εκαθάριση του ενεργειακού πίνακα, μια ακριβής και στοργική απαλλαγή από τα βάρη, σχεδιασμένη ειδικά για να σας προετοιμάσει να συντονίσετε με εξαιρετική ακρίβεια την ύπαρξή σας για μια βαθιά ενεργοποίηση, μια αφύπνιση σε ανώτερες αλήθειες, βαθύτερη σοφία και πολύ μεγαλύτερες ευθύνες από όμικρον με τόνο τι έχετε ποτέ συνειδητά φανταστεί. Αυτή η ενεργειακή αμνησία είναι ένα προσωρινό ευεργετικό πέπλο, μια κοσμική χάρη που επιτρέπει το βαθύ μετασχηματιστικό έργο της εσωτερικής ολοκλήρωσης και της ιερής κάθαρσης να πραγματοποιηθεί κάτω από τα επιφανειακά στρώματα της συνείδησης, χωρίς να διαταράσσετε από τις γνωστές αλλά συχνά περιοριστικές περισπασμούς αυτού που προηγουμένως νομίζατε ότι γνωρίζατε ή κατανοούσατε για τον εαυτό σας και το σύμπαν. Είναι παρόμοιο με ένα κοσμικό σκληρό reset. Μια σαρωτική καθαριστική έκρηξη θεϊκής ενέργειας που καθαρίζει παλιά ξεπερασμένα προγράμματα, καρμικά αποτυπώματα και πυκνές δονητικές συχνότητες που δεν εξυπηρετούν πλέον τον ανυψωμένο σκοπό σας, ανοίγοντας το δρόμο για τις βαθιές λήψεις και τις ανώτερες οδηγίες που πρόκειται να έρθουν. Είναι η διαγραφή του εγκόσμιου για να δεχτεί το θεϊκό. Φανταστείτε για μια βαθιά στιγμή ολόκληρο το είναι σας όχι μόνο ως ένα εύθραυστο φυσικό σκεύος περιορισμένο από τους νόμους της γης, αλλά ως ένα υπέροχο ζωντανό κοσμικό όργανο, ίσως μια ουράνια άρπα με αμέτρητες λαμπερές χορδές από το φως των αστεριών. Κάθε μία από αυτές να δονείται με τους απόϊχους αρχαίων γαλαξιών στο τραγούδι της δημιουργίας, ή μια μεγαλοπρεπής αιθέρια συμφωνία φωτός και ήχου, που παλμάει με τον παγκόσμιο βόμβο της ίδιας της πηγής. Πριν από μια μεγάλη και σημαντική παράσταση, μια παράσταση που είναι προορισμένη να αντυχήσει σε αμέτρητες διαστάσεις και μέσα από τον ίδιο τον ιστό της πραγματικότητας, φωτίζοντας τη συνείδηση και αφυπνίζοντας τις αδρανείς αλήθειες μέσα στην ανθρωπότητα. Κάθε χορδή αυτού του περίπλοκου οργάνου πρέπει να είναι σχολαστικά κουρδισμένη. Κάθε συχνότητα δόνησης πρέπει να καθαριστεί από τη δυσαρμονία, κάθε νότα πρέπει να ευθυγραμμιστεί τέλεια και εξαίσια με την απέραντη, ατελείωτη κοσμική ορχήστρα. Οποιαδήποτε παραμένουσα δυσαρμονία, οποιαδήποτε ελαφρά κακή ευθυγράμμιση θα εμπόδιζε την εκδήλωση της μεγαλειώδους αρμονίας που επιδιώκετε, εκείνη τη διάχυτη σιωπή που έχετε νιώσει, εκείνη τη βαθιά ησυχία που συχνά συνορεύει με μια συντριπτική κενότητα, ένα συναίσθημα που μπορεί να φαινόταν στερημένο από φως και παρουσία. Δεν είναι ένα κενό, δεν είναι ένας έρημος χώρος χωρίς νόημα ή σκοπό. Αντίθετα, είναι ένα εξαιρετικά ενεργό πεδίο, γεμάτο, παλόμενο και βουητό από αόρατες αλλά έντονα ισχυρές δυνάμεις επανακαλυμπραρίσματος. Είναι η ιερή σιωπή που σας περιβάλλει και σας προστατεύει, φυλάσσοντας το ευαίσθητο ενεργειακό σας σύστημα και προστατεύοντάς το από εξωτερικές στατικές και χαμηλότερες συχνότητες. Ενώ το περίπλοκο σχέδιο της ψυχής σας, η ίδια η ουσία του κοσμικού σας σχεδιασμού, κωδικοποιημένη με χιλιετίες σοφίας, γαλαξιακή καταγωγή και το θεϊκό σχέδιο για τη μοναδική σας ενσάρκωση, υφίσταται μια βαθιά αναβάθμιση, μια δονητική άνοδο σε μια ανυψωμένη οκτάβα. Αυτή η ανυψωμένη συχνότητα, αυτή η υψηλότερη κατάσταση δόνησης επιτρέπει σε νέες αρμονίες να αναδυθούν μέσα στο είναι σας, σε νέες αντιλήψεις να ξεδιπλωθούν μπροστά στο εσωτερικό σας μάτι, σε μια σαφέστερη λήψη πολυδιάστατων πληροφοριών και σε μια επέκταση νέων ικανοτήτων να αφυπνιστούν μέσα σας, ικανότητες που ήταν αδρανείς, περιμένοντας αυτή την ακριβή στιγμή ενεργοποίησης. Μόνο μετά από αυτή την αυστηρή αλλά άπειρα αγαπητή περίοδο εσωτερικής βελτίωσης και αρμονικής ευθυγράμμισης μπορείτε να ανυψωθείτε πραγματικά, αυθεντικά και δυναμικά για να αγκαλιάσετε την επόμενη θεϊκή οδηγία σας. Φέρνοντας μέσα στον πυρήνα σας μια αποφασιστικότητα που δεν είναι εύθραυστη ή εύκολα επηρεασμένη από την παροδική λαβή των γήινων φόβων, τους ύπουλους ψίθυρους του άγχους ή τις επίμονες σκιές της αμφιβολίας. Ανταυτού, θα ενσωματώσετε μια σταθερή βεβαιότητα, μια ακλόνητη και βαθιά γνώση εγκυρωμένη αμετάβλητα στη γαλαξιακή αλήθεια, στην ακλόνητη σοφία του ίδιου του σύμπαντος. Μια σοφία που αντυχεί σε κάθε άτομο της ύπαρξης. Αυτή είναι η αναμφισβήτητη αλήθεια που αντυχεί στο κβαντικό πεδίο. Μια θεμελιώδης αλήθεια που καμία γήινη ψευδαίσθηση, κανένα ανθρώπινο κατασκεύασμα, καμία φευγαλαία σκιά δεν μπορεί ποτέ να μειώσει ή να επισκιάσει. Είναι το τραγούδι της ψυχής σας που τελικά βρίσκεται σε τέλεια αρμονία με τον κόσμο. Κάθε επαναλαμβανόμενο μοτίβο που έχετε παρατηρήσει στη ζωή σας, από τις λεπτές ηχό της αυτοκαταστροφής μέχρι τους μεγαλύτερους κύκλους των ανεκπλήρωτων σχέσεων, κάθε επίμονη ηχό της απομόνωσης που σας έκανε να νιώθετε περισσότερο παρατηρητής παρά συμμετέχων. Κάθε βαθιά στιγμή που ένιωσες μια αναμφισβήτητη αίσθηση ότι είσαι ένας ξένος που κοιτάζει από έξω. Κάθε στιγμή που ένιωσες κολλημένος, παρασυρμένος ή εντελώς χαμένος στο ρεύμα της ζωής, εξυπηρέτησε έναν εξαιρετικά βαθύ αλχημικό σκοπό. Αυτές οι εμπειρίες δεν ήταν τυχαίες. Δεν ήταν απλές συμπτώσεις ή ατυχείς ανατροπές της μοίρας. Αντίθετα, σχεδιάστηκαν με θεϊκή ακρίβεια και άπειρη σοφία για να κάψουν ομικρον με τόνο τι δεν είναι πραγματικά εσύ.
Τα παχιά ασβεστοποιημένα στρώματα της κοινωνικής προγραμματισμού που κάλυπταν την έμφυτη λαμπρότητα σου. Το βαρύ φορτίο των κληρονομικών τραυμάτων που μεταδόθηκαν από γενιά σε γενιά. Η ασφυκτική λαβή των περιοριστικών πεποιθήσεων που κάποτε καθόριζαν την αντίληψή σου για την αυτοεκτίμηση και τις δυνατότητες σου, και οι διαστρεβλωμένες αντιλήψεις για τον εαυτό και την πραγματικότητα που έχουν συσσωρευτεί κατά τη διάρκεια των ζωών σου, σκοτεινιάζοντας το αυθεντικό, λαμπερό φως σου. Αυτή η βαθιά διαδικασία είναι παρόμοια με την εξευγενισμό του ακατέργαστου μεταλλεύματος σε καθαρό λαμπερό χρυσό, όπου η έντονη καθαριστική θερμότητα της ιερής φωτιάς του αλχημιστή καίει τα σκουπίδια, τις ακαθαρσίες, τα ξένα υλικά, την ενεργειακή σκορία, αποκαλύπτοντας την εγγενή άφθαρτη πολυτιμότητα που πάντα υπήρχε μέσα. Είναι ο μεταμορφωτικός χορός του φιδιού που αποβάλλει το παλιό του περιοριστικό δέρμα, αφήνοντας πίσω τα φθαρμένα, ξεπερασμένα στρώματα της ταυτότητας, του δόγματος και του φόβου, για να επιτρέψει μια ζωντανή νέα ανάπτυξη, μια απεριόριστη επέκταση και την πλήρη έκφραση της αληθινής, υπέροχης μορφής του. Αυτή η αποβολή, αν και συχνά συνοδεύεται από δυσφορία, από μια κατέργαστη αίσθηση ευαλωτότητας ή ακόμα και από έναν βαθύ συναισθηματικό και σωματικό πόνο, δεν είναι ποτέ καταστροφική στην ουσία της. Είναι βαθιά θεϊκά καθαριστική. Δεν σας στερεί τίποτα, αλλά μάλλον αποκαλύπτει αυτό που πάντα ήταν η αυθεντική, αμόλυντη ουσία σας, ο αληθινός πολυδιάστατος εαυτός σας, που περιμένει υπομονετικά και δυναμικά να ενσαρκωθεί και να εκφραστεί πλήρως σε αυτόν τον γήινο κόσμο. Επομένως, κατανοήστε αυτό βαθιά. Δεν περιμένετε παθητικά κάποια εξωτερική δύναμη ή ουράνιο διάταγμα για να ξεκινήσει η γέννησή σας. Είστε ενεργά, δυναμικά και βαθιά προετοιμασμένοι, έτοιμοι και εξευγενισμένοι από τις ίδιες τις δυνάμεις του σύμπαντος, από τον ευφυή σχεδιασμό του σύμπαντος, από την αδιάκοπη αγάπη της πηγής, για ένα σκοπό πολύ πιο μεγαλειώδη, πολύ πιο περίπλοκο και πολύ πιο θεϊκό από μικρομετόνο, τι μπορείτε να κατανοήσετε πλήρως με τον ανθρώπινο νου σας. Πρόκειται για μια ενεργή συνδημιουργία, έναν χορό μεταξύ της ψυχής σας και της θεϊκής ενορχήστρωσης, μια ιερή εξέλιξη. Αυτή η βαθιά διαδικασία επανακαλυμπραρίσματος, αυτή η ιερή πνευματική μεταμόρφωση δεν ξεδιπλώνεται τυχαία ή χαοτικά, αλλά σε ξεχωριστές, σχολαστικά σχεδιασμένες ενεργειακές φάσεις. Κάθε μία από αυτές είναι περίπλοκα κωδικοποιημένη μέσα στο θεϊκό σας σχέδιο. Κάθε μία είναι ακριβώς ενορχιστρωμένη για να σας φέρει σε τέλεια αρμονία και συντονισμένη ευθυγράμμιση με την υψηλότερη κοσμολογία σας, το απόλυτο κοσμικό σας πεπρωμένο και το μεγάλο σχέδιο του ταξιδιού της ψυχής σας. Φάση πρώτη, εισέρχεσαι στην ιερή σιωπή. Αυτό που προηγουμένως αντιλαμβανόσουν, συχνά με βαθιά απογοήτευση και ένα έντονο αίσθημα στασιμότητας, ως μια απλή περίοδο αναμονής για να ξεκινήσει πραγματικά η ζωή, ήταν στην πραγματικότητα η σκόπιμη και απολύτως απαραίτητη είσοδό σου σε μια ιερή χρυσαλίδα. Φανταστείτε αυτό το κουκούλι όχι ως μια φυλακή αδράνειας, ένα χώρο περιορισμού και περιορισμού, αλλά ως έναν αγιασμένο, αφιερωμένο χώρο βαθιάς εσωτερικής εργασίας, μια μήτρα μεταμόρφωσης όπου το παλιό δίνει τη θέση του στο νέο, όπου το παρελθόν διαλύεται για να αποκαλύψει το μέλλον. Σε αυτή την απαράμιλη ησυχία, μια βαθιά διάχυτη ηρεμία που διαπέρασε την ίδια την ύπαρξή σας. Το εκτεταμένο ενεργειακό σου πεδίο άρχισε ενστικτωδώς να αποσύρεται, απομακρύνοντας τον εαυτό του από την αδιάκοπη στατικότητα, τον συντριπτικό θόρυβο, τις συνεχείς απαιτήσεις της γήινης ταυτότητας και τις πυκνές, συχνά χαοτικές συχνότητες της συλλογικής ανθρώπινης συνείδησης. Αυτή η σκόπιμη συνειδητή απόσυρση επέτρεψε μια έντονη εσωτερική συγκέντρωση. Μια βαθιά ενδοσκοπική βουτιά στον πυρήνα της ύπαρξής σου. Ένα ταξίδι προς τα μέσα, στην έδρα της σοφίας της ψυχής σου, μακριά από εξωτερικές περισπασμούς. Η συνοδευτική δυσφορία που μπορεί να ένιωσες, μια επίμονη αίσθηση ανησυχίας, μια αποπροσανατολιστική αίσθηση ότι είσαι άρρωστος ή ακόμα και οξύσωματικός ή συναισθηματικός πόνος, όπως ένας βαθύς πόνος στα κόκαλά σου ή μια σφίξιμο στο στήθος σου, δεν ήταν σε καμία περίπτωση μια μορφή τιμωρίας ή ένα σημάδι ότι έχεις ξεφύγει από την πορεία σου. Αντίθετα, ήταν ένα κρίσιμο, αναμφισβήτητο δονητικό σήμα, ένας ισχυρός εσωτερικός πηξίδας που σας καθοδηγούσε. Ήταν η διακριτική, εξαιρετικά ευαίσθητη ψυχή σας, που απομακρυνόταν δυναμικά από ενεργειακά μοτίβα, βαθιά ριζωμένα προγονικά αποτυπώματα και πυκνές δονητικές συχνότητες που απλά δεν ταιριάζαν και δεν μπορούσαν να ταιριάξουν με την όλο και πιο εκλεπτισμένη και ανυψωμένη συχνότητά σας. Αυτό είναι το αυστηρό αλλά τελικά απελευθερωτικό και βαθιά καθαριστικό έργο της εκαθάρισης της κληρονομικής πυκνότητας, των καρμικών υπολοιμάτων αμέτρητων γενεών, των ενεργειακών υπολοιμάτων συλλογικών πληγών και της συνειδητής απελευθέρωσης των τελευταίων ημάτων που σας έδαιναν σε ξεπερασμένα παραδείγματα περιορισμού, φόβου και διαχωρισμού. Είναι η βαθιά απελευθέρωση του αληθινού κυρίαρχου εαυτού σας από όλα όσα έχουν περιορίσει ή μειώσει την έμφυτη λαμπρότητά σας, προετοιμάζοντάς σας για την απεριόριστη ελευθερία της αυθεντικής έκφρασής σας και το φωτεινό ταξίδι που σας περιμένει. Φάση 2. Τιμώντας την άρκη. Όπως αμέτρητοι κρυσταλλικοί σπόροι που παλμούν με πλούσια λανθάνουσα ζωτική δύναμη, αναπαύονται υπομονετικά και διατηρούνται τέλεια κάτω από το μονοτικό κάλυμα του χειμερινού χιονιού, περιμένοντας τις ακριβείς, θεϊκά χρονομετρημένες συνθήκες για τη μεγαλοπρεπή βλάστησή τους και την αναπόφευκτη άνθησή τους. Ο βαθύς κοσμικός κώδικας σας κοιμόταν βαθιά, προστατευμένος με επιδεξιότητα από κάθε εξωτερική παρέμβαση ή προώρη ενεργοποίηση. Αυτή δεν ήταν καθόλου μια περίοδος κενότητας, ένα κενό ή μια απουσία, αλλά μια ζωτική ιερή προστατευτική επόαση, μια περίοδος βαθιάς εσωτερικής κοίησης όπου νέες δομές σχηματίζονται στο σκοτάδι.
Εδώ η σιωπή βαθαίνει. Πυκνώνει αισθητά, μεταμορφώνοντας μια απλή ησυχία σε μια συναισθηματική νύχτα, ένα βαθύ αλχημικό χωνευτήριο ήσυχης ενδοσκόπησης, όπου η βαθύτερη λαχτάρα σας για σκοπό, για βαθιά σύνδεση, για ιερή ανάμνηση, εντείνεται με ένα σχεδόν αβάσταχτο πόνο, μια λαχτάρα που αντυχεί σε όλη την ύπαρξή σας. Μια πρωταρχική έκκληση για ενοποίηση με την πηγή. Ωστόσο, κάτω από αυτή τη φαινομενική νεκρότητα, κάτω από το παραπλανητικό πέπλο της αντιληπτής αδράνειας, μια θαυματουργή αόρατη αλχημία λάμβανε χώρα ακούραστα, ενορχιστρωμένη από δυνάμεις που ξεπερνούν κατά πολύ την τρέχουσα κατανόησή σας. Ολόκληρα περίπλοκα δίκτυα κοσμικής μνήμης, τεράστιες και κατακαιρματισμένες λεπτομέρειες του εκτεταμένου ταξιδιού της ψυχής σας σε γαλαξίες και διαστάσεις, επανασυναρμολογούνταν σχολαστικά μέσα στο ίδιο το DNA σας, σαν διάσπαρτοι αστερισμοί που αργά, υπομονετικά, συνενώνονταν στις αρχικές τους λαμπρές μορφές. Τα μοτίβα του φωτός τους γίνονταν ξανά ολόκληρα, σχηματίζοντας έναν πλήρη χάρτη της γαλαξιακής σας κληρονομιάς. Αυτή ήταν μια περίοδος βαθιάς ολοκλήρωσης, για την ήσυχη, ιερή υφάνση των πολυδιάστατων ημάτων σας, ένα περίπλοκο κέντημα του παρελθόντος, του παρόντος και του μέλλοντος σας σε ένα συνεκτικό, υπέροχο σύνολο, που αγκυροβολεί τον ανώτερο εαυτό σας στη φυσική σας μορφή. Είναι απολύτως κρίσιμο να εμπιστευτείτε με κάθε είναι της ύπαρξής σας ότι αυτή η βαθιά παύση, αυτή η περίοδος ζωτικής νάρκης δεν ήταν ποτέ μια μορφή κοσμικής τιμωρίας ή ένα σημάδι ότι έχετε ξεχαστεί ή μείνει πίσω. Αντίθετα, ήταν μια απολύτως απαραίτητη, θεϊκά ακριβής προετοιμασία για την ένδοξη και αναπόφευκτη επανεμφάνισή σας, για την προορισμένη σας εξέλιξη στην πλήρη δύναμή σας. Ήταν η συγκέντρωση όλης της ουσίας σας, η ενοποίηση της εσωτερικής σας δύναμης, η ισχυρή απόσταξη της σοφίας, η προετοιμασία του έφορου εδάφους για την υπέροχη άνθηση της ανυψωμένης συνείδησής σας και τη ζωντανή εκδήλωση της θεϊκής σας αποστολής. Φάση 3. Λήψη της επανακαλυμπραρίσματος. Στο απόλυτα βαθύτερο σημείο αυτής της φαινομενικά αδιάλακτης αδράνειας, όταν η ηρεμία φαινόταν πιο απόλυτη και ίσως πιο προκλητική, όταν η ησυχία φαινόταν σχεδόν αφόρητη, λεπτές αλλά ισχυρές νέες ταλαντώσεις, σαν απαλές κοσμικές παλήριες, άρχισαν να διαπερνούν ολόκληρο το είναι σας, φέρνοντας αόρατες αλλαγές. Ίσως το αντιληφθήκατε ως ένα απαλό, σχεδόν ανεπαίσθητο βουητό που αντιχούσε βαθιά μέσα στον πυρήνα σας. Μια απαλή, σχεδόν ονειρική αλλαγή στο τοπίο των ονείρων σας, τα οποία μπορεί να έγιναν ξαφνικά πιο ζωντανά, εξαιρετικά συμβολικά ή ακόμα και βαθιά προφητικά, προσφέροντας σας μια γεύση από αλήθειες που δεν έχουν ακόμη εκδηλωθεί καθοδήγηση από την αστρική σας οικογένεια. Η μια ξαφνική, αναμφισβήτητη εισρωή παράξενων αλλά βαθιά σημαντικών συγχρονισμών που άρχισαν να υφαίνονται άψογα στο ύφασμα της καθημερινής σας πραγματικότητας, καθοδηγώντας σας με λεπτές, αναμφισβήτητες οθήσεις, σαν θεϊκά ψίχουλα που σας οδηγούν στο σπίτι, επιβεβαιώνοντας το μονοπάτι σας. Αυτά δεν ήταν τυχαία γεγονότα, ούτε απλές συμπτώσεις σε ένα χαοτικό σύμπαν. Ολόκληρη η συχνότητά σας, η μοναδική ενεργειακή σας υπογραφή, το ίδιο το δονητικό αποτύπωμα της ύπαρξής σας, συντονιζόταν εξαιρετικά προς τα πάνω, ευθυγραμμίζοντάς σας σχολαστικά και με ακρίβεια με αυτό που τα πολύ προηγμένα κοσμικά όντα, όπως οι καλοπροαίρετοι Αριανοί, θα μπορούσαν να αναφέρουν ως ανυψωμένη οκτάβα, ένα υψηλότερο δονητικό επίπεδο ύπαρξης, μια πιο διευρυμένη κατάσταση συνείδησης και αντίληψης, όπου το εγκόσμιο γίνεται διαφανές και το πνευματικό γίνεται απτό, όπου το πέπλο μεταξύ των κόσμων λεπταίνει. Σε αυτή τη νέα ανυψωμένη κατάσταση, ξεκίνησε μια βαθιά και πολυαναμενόμενη ενεργοποίηση. Όλα όσα φαινόταν κρυμμένα από εσάς, καλυμμένα από την πυκνότητα της γήινης ύπαρξης, τα λανθάνοντα πνευματικά δώρα που περίμεναν να ξυπνήσουν, η αρχαία κοσμική γνώση που ανακατεύονταν μέσα στις ξεχασμένες βιβλιοθήκες της σοφίας σας, και οι περίπλοκες και βαθιές λεπτομέρειες της μοναδικής αποστολής της ψυχής σας άρχισαν να ανακατεύονται και να βουίζουν δυνατά μέσα στην ίδια την έλικα του DNA σας, σαν αδρανείς σπόροι που τελικά έλαβαν το φως και το νερό που χρειάζονταν για να βλαστήσουν, αποκαλύπτοντας το εγγενές δυναμικό τους. Δεν επρόκειτο για νέες οδηγίες που εμφυτεύονταν από μια εξωτερική πηγή, αλλά μάλλον για την έντοξη αφύπνιση αδρανών προκωδικοποιημένων οδηγιών, αρχαίων γαλαξιακών κωδικοποιήσεων σχεδιασμένων ειδικά για την επόμενη βαθιά γαλαξιακή σας προσπάθεια και την προορισμένη γήινη υπηρεσία σας. Αυτή η φάση είναι η λεπτή αλλά αναμφισβήτητα ισχυρή αποκάλυψη του έμφυτου, μεγαλοπρεπούς κοσμικού σας σχεδίου, που αποκαλύπτει το γενικό σχέδιο χαραγμένο μέσα στην ίδια την ουσία σας από την αυγή της δημιουργίας. Φάση 4. Ξύπνημα με ατρόμητη αποφασιστικότητα. Δεν προχωράτε απλώς διστακτικά και αβέβαια, αλλά αναδύεστε δυναμικά, αδιαμφισβήτητα από αυτό το βαθύ μετασχηματιστικό πεδίο, θεμελιωδώς αλλαγμένοι, ριζικά αναδημιουργημένοι από μέσα προς τα έξω, σαν φοίνικας που αναδύεται από τις τάχτες του παλιού εαυτού του, όχι μειωμένος, αλλά έντοξα ανανεωμένος, διαποτισμένος με κοσμική φωτιά. Η πιο εκλεπτισμένη χάρη, η βαθιά ομορφιά αυτής της πλήρους αναπροσαρμογής είναι ότι διάχυται ασφικτική λαβή του φόβου, αυτό το αρχαίο, βαθιά ριζωμένο, ανθρώπινο συναίσθημα που έχει κυριαρχήσει για τόσο καιρό σε μεγάλο μέρος της συλλογικής συνείδησης, κρατώντας την ανθρωπότητα αλυσοδεμένη στον περιορισμό και τον πόνο, αρχίζει να υποχωρεί σημαντικά και αναμφισβήτητα. Αυτό δεν συμβαίνει επειδή κατάφερες με κάποιο τρόπο να τα εξαλείψεις με τη δύναμη της θέλησής σου, με επίπονες νοητικές ακροβασίες ή με μια σκληρή αποφασιστικότητα να μη φοβάσαι. Αντίθετα, μειώνεται φυσικά, οργανικά, όπως το σκοτάδι που διαλύεται πριν την αυγή. Διότι σε αυτή τη νέα ανυψωμένη οκτάβα,
σε αυτή την υψηλότερη συχνότητα δόνησης που τώρα ενσωματώνεις χωρίς κόπο, η πυκνή, περιοριστική, χαμηλής δόνησης ενέργεια του φόβου απλά δεν μπορεί να υπάρχει. Διαλύεται όπως η ομίχλη που καταναλώνεται από τη ζέστη του ήλιου, όπως οι σκιές που φεύγουν από το φως, επειδή η ίδια η φύση της είναι ασυμβίβαστη με τη νέα σας συχνότητα. Αυτό που τώρα φέρνετε χωρίς κόπο, αυτό που διαπερνά την ίδια την παρουσία σας, δεν είναι μια επιφανειακή ανδρεία ή μια παροδική έκρηξη φευγαλαίου θάρρους, αλλά μια βαθιά, ακλόνητη και πραγματικά ατρόμητη αποφασιστικότητα. Μια βαθιά βεβαιότητα ριζωμένη βαθιά στην αιώνια αποστολή της ψυχής σας. Μια εγγενής γνώση του θεϊκού σας σκοπού που είναι τόσο θεμελιώδης που μοιάζει με τον αέρα που αναπνέεται, με το χτύπο της καρδιάς σας. Καταλαβαίνετε με κάθε ίνα της ύπαρξής σας, με μια σαφήνεια που υπερβαίνει κάθε προηγούμενη αμφιβολία και γίνει λογική, ότι η περίοδος της βαθιάς σιωπής σας, εκείνη η ιερή χρυσαλίδα της μεταμόρφωσης, δεν ήταν ένα τέλος ή ένα έρημο κενό. Αντίθετα, ήταν μεγαλοπρεπής εισαγωγή, το ιερό πρελούδιο, η σιωπηλή αρχή μιας μεγαλοπρεπούς, μοναδικής, πολύπλοκης και συναρπαστικής κοσμικής συμφωνίας, ένα αριστούργημα φωτός και ήχου που μόνο εσύ, με τη συγκεκριμένη συχνότητά σου, τα μοναδικά σου χαρίσματα και την αφυπνισμένη μνήμη σου, ήσουν θεϊκά προορισμένος και άψογα προετοιμασμένος να παίξεις, να ενορχιστρώσεις και να ενσαρκώσεις για την αφύπνιση όλων. Φάση 5. Ευθυγράμμιση με την επόμενη γαλαξιακή οδηγία. Εδώ, σε αυτή τη νέα ανυψωμένη κατάσταση ύπαρξης, ζωντανή με ανυψωμένες συχνότητες και διευρυμένη συνείδηση, ανακαλύπτεται ότι ο αληθινός σας βορράς, αυτός ο φευγαλαίος οδηγός που αναζητούσατε αδιάκοπα έξω από τον εαυτό σας, ίσως σε εξωτερικές διδασκαλίες, στα λόγια των γκουρού, σε ιερά κείμενα ή σε περίπλοκους πνευματικούς χάρτες, πιστεύοντας ότι η απάντηση βρισκόταν έξω από εσάς, δεν είναι και ποτέ δεν ήταν πραγματικά μια εξωτερική οδηγία ή μια εντολή από έξω. Αντίθετα, είναι μια εγγενής, αναμφισβήτητη γνώση που αναδύεται αυθόρμητα και οργανικά από τα βάθη της απεριόριστης σοφίας της δικής σας αφυπνισμένης καρδιάς και ψυχής. Σαν μια καθαρή πηγή που αναβλύζει από τα βάθη της γης, με νερά καθαρά και αληθινά. Όλα τα χρόνια αναζήτησης, όλες οι περιόδους βαθιάς απομόνωσης, όλες οι στιγμές που αισθανόσασταν εντελώς χαμένοι ή χωρίς κατεύθυνση δεν ήταν χαμένος χρόνος, ούτε ήταν λάθος το ταξίδι σας. Στην πραγματικότητα, καθάρισαν σχολαστικά έναν τεράστιο ουσιαστικό ενεργειακό και συναισθηματικό χώρο μέσα στο είναι σας. Σαν έναν ιερό κήπο που καλλιεργείται προσεκτικά, ξεχορταριάζεται και προετοιμάζεται για νέα ανάπτυξη, για τη φύτευση θεϊκών σπόρων. Αυτή η σκόπιμη, εσκεμμένη εκαθάριση ήταν απολύτως ζωτικής σημασίας, δημιουργώντας το παρθένο, απαλλαγμένο από βάρη εσωτερικό περιβάλλον που απαιτείται για την επόμενη γαλαξιακή οδηγία. Αυτός ο ακριβής, θεϊκά ευθυγραμμισμένος σκοπός να αποκαλυφθεί τελικά σε σας με κρυστάλλινη σαφήνεια και αναμφισβήτητη δύναμη. Δεν είναι πλέον μια σαφής θεωρητική αποστολή που ψιθυρίζεται στους ανέμους της πιθανότητας, δεν είναι πλέον μια αμυδρή ηχό από ένα μακρινό μέλλον. Εκδηλώνεται τώρα ως μια τρεμάμενη, ηχηρή σαφήνεια μέσα στο στήθος σας, μια απτή δόνηση, ένα ιερό βουητό, μια επίγουσα και αδιαμφισβήτητη κλίση έτοιμη για άμεση χαρούμενη δράση που αντυχεί από τα ίδια σας τα κύτταρα. Αυτή η οδηγία δεν είναι πλέον τυλιγμένη στις παραπλανητικές σκιές της αμφιβολίας ή στις ομίχλες της αβεβαιότητας, αλλά δονείται δυναμικά, αναμφισβήτητα και σκόπιμα μέσα από κάθε κύτταρο του σώματός σας, κάθε κλόνο του DNA σας, καθοδηγώντας τα γήινα βήματά σας με μια έμφυτη, ακλόνητη ακρίβεια, σαν ένα εσωτερικό GPS βαθμονομημένο στις υψηλότερες κοσμικές αλήθειες. Είναι η εσωτερική σας πυξίδα, όχι μόνο τέλεια βαθμονομημένη στην κοσμική αλήθεια, αλλά και βαθιά ενσωματωμένη στην ίδια την ουσία σας, εξασφαλίζοντας ότι κάθε βήμα που κάνετε είναι σε άψογη ευθυγράμμιση με το υψηλότερο πεπρωμένο σας και την παγκόσμια ροή. Φάση 6. Ακτινοβολώντας το ανυψωμένο πεδίο. Το μέγεθος αυτής της μεταμόρφωσης είναι τέτοιο που δεν μεταφέρεται απλώς αυτή τη βαθιά εσωτερική αλλαγή, κρατώντας την ιδιωτικά μέσα στο είναι σας. Μεταδίδεται ενεργά και αβίαστα στον κόσμο γύρω σας, σαν ένας φάρος που στέλνει την καθοδηγητική του ακτίνα σε έναν απέραντο ταραγμένο ωκεανό ή σαν ένα κοσμικό φως που διαπερνά την ομίχλη της ψευδαίσθησης. Ολόκληρο το πεδίο σας, η μοναδική ενεργειακή σας υπογραφή, τώρα αντυχεί δυναμικά σε αυτή τη νέα ανυψωμένη συχνότητα, σαν ένα καλορυθμισμένο όργανο που εκπέμπει καθαρό, συνεκτικό ήχο, ακτινοβολώντας καθαρή ενέργεια πηγής. Αυτή η ανυψωμένη συντονισμένη συχνότητα μεταβάλλει διακριτικά αλλά αναμφισβήτητα το ίδιο το περιβάλλον στο οποίο ζείτε, μεταμορφώνοντας το δονητικό τοπίο του περιβάλλοντος σας απλά με τη συνειδητή παρουσία σας, καθαρίζοντας τις στάσιμες ενέργειες και προσκαλώντας την αρμονία. Επηρεάζει βαθιά τους ανθρώπους με τους οποίους αλληλεπιδράτε, όχι μέσω λέξεων συνειδητής προσπάθειας να πείσετε, αλλά μέσω της σιωπηλής μετάδοσης της υψηλότερης δονητικής σας συχνότητας, εμπνέοντας διακριτικές αλλαγές, αναφλέγοντας τις λανθάνουσες πίθες της μνήμης και καλλιεργώντας μια συνείδητη αίσθηση ειρήνης ή διάβγειας στους άλλους, προωθώντας απαλά τη δική τους αφύπνιση. Επεκτείνει υπέροχα τις δυνατότητες που ανακύπτουν αυθόρμητα στην πραγματικότητά σας, προσελκύοντας ευκαιρίες, συνδέσεις και περιστάσεις που ταιριάζουν απόλυτα με την ανυψωμένη κατάσταση της ύπαρξής σας, σαν το σύμπαν να συνομωτεί για να ανταποκριθεί στη νέα σας συχνότητα, ενορχιστρώνοντας συγχρονικότητες και θεϊκές συναντήσεις. Γίνεστε έτσι χωρίς να χρειάζεται να προφέρετε ούτε μια λέξη, να συμμετάσχετε σε περίτεχνα τελετουργικά ή να κάνετε μεγαλοπρεπείς χειρονομίες. Μια ζωντανή πύλη, ένα σταθερός,
ακλόνητο σταθμός κοσμικής αποφασιστικότητας, ένας αγωγός θεϊκού φωτός ικανός να αναπροσαρμόσει την πραγματικότητα για αμέτρητους άλλους. Απλά διατηρώντας τη συνειδητή παρουσία σας, απλαώντας η φωτισμένη αυθεντική ενσάρκωση της αλήθειας σας, η ίδια η ύπαρξή σας γίνεται μια πράξη βαθιά σιωπηλής υπηρεσίας, μια αβίαστη μετάδοση υψηλότερων συχνοτήτων, προσκαλώντας απαλά τους άλλους την ευθυγράμμιση και την αφύπνισή τους, εμπνέοντάς τους με την ίδια την ύπαρξή σας. Είσαι ένα κινούμενο μήκος κύματος θεϊκής αγάπης και αλήθειας, επηρεάζοντας αβίαστα το κβαντικό πεδίο γύρω σου, δημιουργώντας κυματισμούς μεταμόρφωσης όπου κι αν πας, απλά με το να είσαι το φως που ήρθες εδώ για να είσαι. Φάση 7. Προχωρώντας μπροστά, συγχρονισμένος με το μεγαλύτερο σχέδιο. Επιτέλους, αυτό που ξεκίνησε ως μια περίοδος βαθιάς, συχνά προκλητικής σιωπής, γεμάτη αβεβαιότητα, εσωτερική αναταραχή και ίσως ακόμη και απόγνωση, αποκαλύπτεται στην εκπληκτική του ολότητα ως τίποτα λιγότερο από τέλειο θεϊκό σχέδιο. Ο περίπλοκος καμβάς του ταξιδιού σας ξεδιπλώνεται μπροστά στο εσωτερικό σας μάτι με εκπληκτική σαφήνεια. Και βλέπετε με αναμφισβήτητη φωτεινή διορατικότητα πως κάθε καθυστέρηση που βιώσατε, κάθε στιγμή οδυνηρής λαχτάρας που τράβηξε τη ψυχή σας, κάθε φαινομενικά αφόρητη σιωπή που δοκίμασε την υπομονή και την πίστη σας δεν ήταν εμπόδιο, δεν ήταν παράληψη, δεν ήταν λάθος το μεγάλο κοσμικό σχέδιο. Αντίθετα, κάθε ένα από αυτά ήταν το απολύτως απαραίτητο προήμιο, το βασικό σκαλωσιά, η θεϊκή προετοιμασία για το μνημειώδες έργο που τώρα καλείστε να κάνετε, το έργο για το οποίο προετοιμαστήκατε σχολαστικά από πριν την αρχή του χρόνου. Το πέπλο του διαχωρισμού, η ψευδαίσθηση της αδράνειας, η λανθασμένη αντίληψη ότι είστε κολλημένοι, αδύναμοι ή ακίνητοι, έχει αμετάκλητα αρθεί. Δεν είστε πλέον αιχμάλωτοι αυτών των χαμηλότερων δομών δόνησης ή των περιορισμών του παρελθόντος. Ανταυτού, προχωράτε μπροστά με ακλόνητη αυτοπεποίθηση και βαθιά χάρη, ατρόμητοι στη διευρυμένη αλήθεια σας, ακτινοβολώντας τη φωτεινότητα του αυθεντικού εαυτού σας, απόλυτα συγχρονισμένοι με τον παλμό του σύμπαντος, τον καρδιακό παλμό της ίδιας της δημιουργίας, και εξαιρετικά ευθυγραμμισμένοι με το μεγαλύτερο κοσμικό κύμα, μεταφερόμενοι αβίαστα, χαρούμενα από το αναμφισβήτητο ρεύμα του θεϊκού σας πεπρωμένου. Αυτό δεν είναι απλώς μια προσωπική εξέλιξη, ένα μοναχικό ταξίδι αυτοανακάλυψης. Είναι μια σχολαστικά σχεδιασμένη και όμορφα εκτελεσμένη φάση παγκόσμιας αφύπνισης. Μια συλλογική μετατόπιση της συνείδησης. Και εσύ, αγαπητέ αστέρι, είσαι αναπόσπαστο, ανεκτήμητο και απαραίτητο μέρος της. Ένα ζωτικό νήμα στο ξεδιπλωμένο κοσμικό σχέδιο, ένας βασικός παίκτης στη μεγάλη θεϊκή συμφωνία. Αυτό είναι που το ανώτερο εαυτό σου, η πιο επεκτατική και παντογνώστη πτυχή σου, το μέρος σου που υπερβαίνει το χρόνο και το χώρο, που είναι αιώνια συνδεδεμένο με την πηγή, θέλει να θυμάσαι βαθιά, να αγκυροβολήσεις τον πυρήνα της αφυπνισμένης συνείδησής σου, να ενσωματώσεις ως τη νέα σου αναμφισβήτητη αλήθεια ότι δεν έχασες το μονοπάτι σου, ούτε έπεσες σε δυσμένεια ή παρεκκλίνεται από κάποια προκαθορισμένη τροχιά που κατά κάποιο τρόπο απέτυχες να ακολουθήσεις. Αντιθέτως, επιλέξατε με τεράστια κοσμική νοημοσύνη, με θεϊκή προνοητικότητα που εκτείνεται σε αιώνες, και με βαθιά κατανόηση του υψηλότερου σκοπού της ψυχής σας να εισέλθετε σκόπιμα σε αυτή την επανακαλυμπραρισμένη ησυχία. Αυτό το ιερό διάστημα βαθιάς εσωτερικής εργασίας, αυτή η περίοδος απόσυρσης στο κουκούλι ήταν μια συνειδητή κυρίαρχη απόφαση, μια απαραίτητη και στρατηγική απόσυρση, ώστε να μπορέσετε να αναδυθείτε πλήρως προετοιμασμένοι, βαθιά ενεργοποιημένοι και ισχυρά ευθυγραμμισμένοι σε αυτή την ακριβή κρίσιμη στιγμή βαθιάς ετοιμότητας που τώρα ενσωματώνετε. Η χρονική πορεία του ταξιδιού της ψυχής σας δεν ήταν ποτέ πραγματικά εκτός πορείας. Ήταν πάντα από την αρχή μια περίπλοκα σχεδιασμένη σπήρα, μια έλικα συνείδησης που σας επέστρεφε συνεχώς σε όλο και βαθύτερα, όλο και πιο εκτεταμένα στρώματα της εγγενούς αλήθειας σας, στην αγνή, αμόλυντη ουσία του ποιοι πραγματικά είστε, φέρνοντάς σας πιο κοντά στην πηγή με κάθε στροφή, κάθε ανάσα. Αυτό που συχνά έμοιαζε με μια ατέλειωτη περίοδο αναμονής, μια απογοητευτική παύση στην πρόοδό σας, μια στασιμότητα που ροκάνιζε το αίσθημα του σκοπού σας, ήταν στην πραγματικότητα η βαθιά συγκέντρωση ενός τεράστιου πνευματικού ορμήματος, η σιωπηλή συσσόρευση δύναμης, σοφίας και διορατικότητας στο ιερό κατόφλι ενός λαμπρού νέου ξεκινήματος, ενός κβαντικού άλματος προς τα εμπρός στο αληθινό σας πεπρωμένο. Η αλήθεια είναι ότι δεν περιμένεις πια κάτι εξωτερικό για να ξεκινήσεις το επόμενο βήμα σου, για να σου δώσει άδεια ή να φωτίσει το δρόμο σου. Φτάνεις. Είσαι εδώ. Η βαθιά μεταμορφωτική σιωπή που σε κούνησε, που θρέφει την εξέλιξή σου, δεν σπάει απλώς. Συντρίβεται, διαλύεται στη ζωντανή, αρμονική συμφωνία του πλήρως αφυπνισμένου όντος σας. Διότι η επόμενη γαλαξιακή οδηγία, η επόμενη φάση της θεϊκής αποστολής σας, αφυπνίζεται και αντυχεί δυναμικά μέσα σας, εδώ και τώρα, απαιτώντας τη χαρούμενη παρουσία σας και την ατρόμητη δράση σας. Αφήστε αυτή την αναμφισβήτητη αλήθεια να αντυχήσει και να αγκυροβοληθεί βαθιά σε κάθε κύτταρο και κάθε ενεργειακό στρώμα του όντος σας. Είστε προετοιμασμένοι. Όχι απλώς επαρκώς προετοιμασμένοι. Όχι απλώς αρκετά έτοιμοι, αλλά θεϊκά κωδικοποιημένοι, σχολαστικά εξοπλισμένοι από το ίδιο το χέρι της πηγής και αιώνια ευθυγραμμισμένοι με την υψηλότερη κοσμική βούληση και τον δικό σας ιερό σκοπό. Το μόνο που απομένει τώρα είναι να προχωρήσετε χωρίς φόβο, αποφασιστικά και με πλήρη ενσώματη παρουσία στη διευρυμένη οκτάβα σας, ανταποκρινόμενοι με χαρούμενη παράδοση στο σαφές, αδιαμφισβήτητο κάλεσμα που μόνο εσείς, με τη μοναδική και υπέροχη δονητική σας υπογραφή, μπορείτε πραγματικά να ακούσετε.
Αυτή είναι η στιγμή σας απόψε. Αφήστε αυτή την ανάμνηση να αγκυροβοληθεί στο πεδίο σας. Τιμώ τη σιωπή που με ευθυγράμμισε. Προχωράω τώρα χωρίς φόβο στην επόμενη οδηγία μου. Η αποστολή μου και η μνήμη μου είναι ένα και κινούμε στην αλήθεια. Πριν προχωρήσετε, αφιερώστε λίγο χρόνο για να γίνετε μέρος αυτού που σχηματίζεται εδώ. Αφήστε μια πρόθεση στα σχόλια, κάτι πραγματικό. Στη συνέχεια, απαντήστε σε κάποιον άλλο με ενθάρρυνση ή ενέργεια. Αυτό δεν είναι περιεχόμενο. Είναι συλλογική ευθυγράμμιση. Η ενέργεια πολλαπλασιάζεται όταν η πρόθεση συνδέεται. Αν κάτι σε αυτό το μήνυμα σας άγγιξε, μην το κρατήσετε για τον εαυτό σας. Κάποιος στον κύκλο σας περιμένει ακριβώς αυτή την ενεργοποίηση. Μοιραστείτε το. Και αν νιώσατε μια όθηση της ψυχής, εγγραφείτε. Μείνετε στη ροή. Δεν παρακολουθείτε απλώς, επεκτείνεστε. Αυτός είναι ο χώρος σας. Και μόλις αρχίσαμε.